Ξέρω, προφυλακτικά. Αυτό που θέλετε είναι προφυλακτικά. Σας βλέπω, δεν είναι ανάγκη να μιλάτε χαμηλόφωνα. Γιατί τρέπεστε, δεν το καταλαβαίνω. Προφυλακτικά θέλετε, δεν είναι κακό. Έπρεπε να μπείτε μέσα και να πείτε ξεκάθαρα. Θέλω προφυλακτικά, με περηφάνεια. Γιάννη, σε παρακαλώ, πιάσε να πείτε προφυλακτικά στον κύριο. Αυτά τα πράγματα είναι φυσιολογικά. Όλες τις μέρες μας πρέπει να χρησιμοποιούμε προφυλακτικά. Να πάρετε αρκετά. Για να έχετε. Ορίστε, είναι έτοιμα. Δεν καταλαβαίνω γιατί όταν αγοράζετε προφυλακτικά σας πιάνει όλους η ντροπή. Ενώ όταν έρχεστε να ψωνίσετε κρέμες για μύκητες και κονδυλώματα είστε μια χαρά και δεν τρέπεστε. Είδατε πόσο απλό είναι. Είμαι σίγουρη ότι την επόμενη φορά θα είστε πιο άνετος. Θα μπείτε μέσα με σταθερή, καθαρή και σίγουρη φωνή και θα πείτε θέλω προφυλακτικά. Άντε, καλοφόρετα. Ο λαιμός μου έχει